Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Free Fire πάλι. Μαζί έχουμε και τον Mr. G. Και θα παίξουμε σήμερα με αυτόν. Για να δούμε. σε λίγο σε καμία... Μην το λες ρε. Παιδιά τίποτα δεν θα γίνει, μην φύγω. Σήμερα πρέπει να πάρουμε κι άλλο μπούλια. Είχε σαν τα μπούλια. Την ακούτε, είμαι λίγο τρελός. Εντάξει, παιδί μου κάνει ψυχο. Τι, what the fuck. Εντάξει, λέγαμε παιδιά, πάμε λίγο. Πάμε να δούμε ένα πίσω. Πού είσαι παιδί μου. Κάνετε, πίσω. Μην μιλάς πολύ, μην μιλάς πολύ. Αυτό είναι δικό μου βίντεο. Καλά, εντάξει, παιδιά. Battle Royale. Όχι, ξέχασα να το... Start. Δεν πειράζει. Γιατί πήγαμε 4. Οι 7 ριδιάς. Όχι, ριδιάς. Δώσε ρε να σου βγάλω. Παιδιά, τώρα δεν μου έχει τα κομπέτσικα, τα πράγματα. Παιδιά, κατά λάθος εγώ βγήκα και δεν ξέρω πώς μπορεί να βγει αυτό. Εσύ πώς έβγαλες? Εσύ ήταν αλλού τα settings. Ωραία παιδιά, βγήκε και όλο αυτό. Έγινε μια μαλακία. Μην μας δώμησε. Τι μωρέ. Έλα πάτε, πάμε. Πώς είσαι να βλακές και συμβουλικές? Αν δεν ξανάς πάτε παιδί. Όχι, δύο. Μισό. Δεν πάμε από τη σκάλα εδώ πέρα που είναι. Βρωμάνικα, εννοείς, εγώ δεν είναι. Πάμε παιδιά, πάμε. Μπομποκλάκ, ρε βλακίες. Παιδιά μην την ακούτε, βλακίες. Δεν ξέρω τώρα με τι θα κάνετε, επειδή πάτησε guest. Παιδιά, ξέρετε εσείς κάτι. Γιατί Τι σημαίνει το guest? νομίζω ότι δεν το έχεις πάρει. Τώρα πρέπει να πατήσω guest. Αυτό έκανε πάντα. Όχι παιδιά, είναι ό,τι να είναι το παιδί. Δευταρή. Θα πέσουμε εκεί που εδώ πορεία. Battle Royale. Battle Start. Δεν θέλω. Θα βάλω εδώ και θα πατήσω σαν follow τώρα όταν θα πέσω εκεί, εντάξει. Μισό να μας δείξεις. Μισό, πάτε follow. Ακολούθα εμένα. Ρε ακολούθα εμένα. Εσύ ακολούθα με παιδιά. Head there. Κατά λάθος το βάλα. Απλώς δεν να γίνει μια μαλακία το ζώο. Εδώ πέρα θέλεις να πέσουμε. Σου βρήκα τσάντα εδώ. Εδώ. Τσάντα level 2. Πάμε να νικήσουμε. Παιδιά πες να τον κουβαλήσω λίγο. Τι είπες? Τίποτα. Πάμε. Σουι. Μπορεί να γίνει παιδάκια, μαλακίες. Πολλά παιδάκια. Δεν έχω βρει ένα όπλο. Μην με ακολουθείς. Εντάξει. Τι είναι αυτό? Εγώ βρήκα εκεί. Δεν είναι χρυσάκι τέτοια, είναι ότι είναι καλύτερα από το κανονικό τους.
Κοίτα το. Χάτω. Όχι, εσύ ξέρεις. Άντε, γεια, νοκ. Πού είσαι? Εδώ. Στο διάλογο του μάλλον. Μπες να με δεις στο πάρκο. Άμα ξέρεις. Ω, είσαι σναϊπέρι. Για μένα είναι αυτό. Άντε, γεια. Δεν έχει shotgun. Δεν υπάρχει shotgun. Πώς. Δύο. Ήδη. Μόνο σαν δεν σε βρει. Θα έρθει με αμάξι. Τσάλα εδώ. Είμαι χάπη. Double kill. Triple kill. Quadra kill. Εγώ δεν τα έχω φάει όλα. Έχω φάει 4 άτομα. Πόσα kills έχεις? 1. Εγώ έχω 4 ήδη. Εγώ έχω 4. Δεν είμαι εσύ. Ναι, εντάξει, εγώ προσφέρω. Δεν είμαι εσύ, μωρέ. Θα μου βγάζει πολύ νόημα μου. Πάω να πάρω ένα μάξι για να έρθω σε σένα. Ναι, ωραία. Έρχομαι. Υπάρχει και zone εδώ, να ξέρω. Πόσο είναι? Εκεί, που σου έδειξε. Α, το λέει και δεκά. Resources here. Εγώ σίγουρα δεν έκανα το Superman με τα μάξι. Είμαι 800 ευρώ. Ποιο μάξι θέλεις να πάμε? Δεν ξέρω. Μπες, Λευτερή. Μπες, δεν... Δεν ξέρω πώς και το σχολείο. Ναι, μπες. Έτσι είναι. Έχει και Ferrari. Όντως έχει Ferrari, παιδιά. Όχι, ξέρω να το πούμε χωρίς. Ξέρω τι σημαίνει. Αγγελμένη. Έχεις βρει καραμπίνα. Εδώ γιατί είσαι με... Εσύ γιατί έχεις 3 όπλα και εγώ έχω μόνο 2. Καλά. Εσύ είσαι καλύτερα από μένα. Ό,τι μόνο βλέπω. Ναι, πρέπει να παίρνεις πάντα τα καλά τα όπλα, Λευτέρη. Πήρα καλύτερο κρανός. Ωραία, πάμε τώρα. Τι θα πω. Πόσα μέτρια έχεις? 5. Ωραία, πάρε κι άλλα ένα εδώ. Τι να έχω αυτό Head there. Για να έρθεις. Συμφωνείτε, δεν μπορούμε να κουβαλήσουμε. Πίσω σου είναι στο άτομα. Έτσι μπισκέτα. Dominating. Εγώ πάνε στο κράτημα. Όχι, όχι, μη φύγεις χωρίς εμένα. Οκ. Φθάνεις. Καλή σου τύχη. Δεν έχει λαμπορκίνη. Πάμε. Ακολούθα εμένα. Παπά. Άλλα πάμε, άλλα 24 άτομα. Παιδιά, άμα σας αρέσει το βίντεο, κάντε ένα... άμα σας αρέσει και θέλετε να ξαναπαίξω, κάντε ένα like και μια κοπή. Άμα θέλετε να ξαναπαίξω. Ένα. Ναι, όντως 2. Όχι, τελικά θα παίξουμε μια δουλειά. Όχι, δεν ήταν πολύ δουλειά. Πρέπει να φτιαχτείς λίγο πάλι. Πρέπει να φτιαχτείς. Όχι, εγώ δεν παίζω το καλά. Δεν θα ξέρω να κάνω τώρα. Όχι, αυτό το δεύτερο που βγήκαμε λίγο πολύ έξω από το ζώνη. Λίγο πολύ, παιδιά, λίγο πολύ. Δηλαδή, μην πας έξω, εντάξει. Κάτι. Δεύτερη.
Εντάξει. Πάει. Δεν είναι καλά σε αυτό. Λεφτά. Τι λεφτά, πώς είναι λεφτά. Και οι δύο τα παίρνουμε. Πάμε στα άτομα. Wipeout. Wipeout. Έλα ρε. Δεν πέρασαν και πολύ καλά. Έλα βρε τώρα άτομο. Ω, πίσω μου, γαμώ. Δεν πέρασε καλά. Ωραίο είναι, γιατί. Έλα ρε. Όπα. Δεν πεθαίνει. Έχεις άτομα. Από πάνω να μιλάμε. Όντως έχω πεθάνει. 63 μόνο. Τόσο έλα σε μένα. Wipeout. 9 kills. 9 kills. Παιδιά, έχω 9 kills. Το πρώτο μας έτοιμο. Με το λευτέρι. Δεν είναι φίλοι. Δεν Έρχα... κάνεις τίποτα. Έλα μαζί μου, τι σου φταίω. Άμα πεθάνω, πού θα με κάνεις reboot. Έχει reboot. Και πού θες και την πιάνεις εσύ. Έχει Εγώ reboot. δεν το έχω με το βίντεο μα. Κοίτα. Κοίτα, δεν προχωρά. Πρέπει θέλεις να πάω στο reboot. Να σε πάω να σε κάνω reboot. Με προλάβω. Πας και το όπλο. Τα όπλα δεν ξέρω. Α, το τέτοιο, ας πίσω εμένα. Θα πάω να σε κάνω reboot. Δεν έχει κάρτες. Δεν ξέρω τι κάνει. Κάτσε. Γαμό. Όχι ρε, πεθάναμε. Γαμώ το. Πάτα back. Πάτα το back. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και μια κεφή για να ξαναπαίξω. Γεια σας.